στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στην έναρξη του 20ου Παγκοσμίου Συνεδρίου Αθλητικού Δικαίου, στον ίδιο τόπο 11 με 13 Δεκεμβρίου 1992, εδώ σε αυτή την αίθουσα, έλαβε χώρα το πρώτο Διεθνές Συνέδριο Αθλητικού Δικαίου και ιδρύθηκε επίσης η Διεθνής Ένωση Αθλητικού Δικαίου. Ως πρίτανης του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, αλλά και ως πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής του 20ου Διεθνού Συνεδρίου Αθλητικού Δικαίου της IASL, σας καλωσορίζω στο σημερινό μας συνέδριο. Γιατί ο καλός συνάδελφος, ο κ. Παναγιωτόπουλος, από ένα γυμνάτι, αποφάσισε πριν πολλά χρόνια να μαζί με κάποιους άλλους καλούς συναδέλφους από όλο τον κόσμο. Το θέμα που θα αναπτύξω είναι ο αθλητισμός ως πεδίο φιλοσοφικής και συνταγματικής αναζήτησης. Αλλά η έδρα του χώρου του αθλητισμού είναι η καταπολέμηση της διαφθοράς. Other officials and distinguished speakers, all of you, it's a pleasure to be back in Athens after 22 years and actually several other visits here. Την ευθύ είναι αναγκαίο να υιοθετηθεί ένα σύστημα απονομής δικαίου με ειδικό οικονομικό πλαίσιο λειτουργίας για εξασφάλιση του περιδικαίου αισθήματος στην αθλητική ζωή. Το βραβείο καλείται να απονείμει ο καθηγητής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και πρόεδρος του Ελληνικού Κέντρου Έρευνας Αθλητικού Δικαίου και της Διεθνούς Οργάνωσης Αθλητικού Δικαίου, κ. Δημήτριος Παναγιωτόπουλος. Επειδή δεν ήταν δυνατόν να παρίσταται ο κ. Πρίτανης, το βραβείο καλείται να παραλάβει εκ μέρους του η επίκουρη καθηγήτρια της νομικής σχολής του Κιούτα Φέιν Πανεπιστημίου της Μόσχας, κ. Όλγα